Καλησπέρα σε το πρώτο βίντεο μας του YouTube, guys. Θέλετε trade, θέλετε ό,τι είναι, τώρα κοιτάμε στα σχόλια. Όποιος είναι καινούριος να θυμηθεί να κάνει εγγραφή στο καινούριο account μου και να κάνει like, να εγγονέτη και να υποδεχτούν τα γραφή ειδοποίηση για κάθε καινούριο μας βίντεο. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο στήλο Brainrot και καθόμαστε, μαζεύουμε λεπτά. Τούτο δεν είναι ωραίο? Ναι, πολλά ωραίο, guys. Το μεταξύ που βλέπει η κάμερα, δεν ξέρω. Ένα λεπτό να την επιδιορθώσω. Τόση ώρα δεν βλέπουν για μέρα παιδιά. Λοιπόν, δεν θα κάνω και πολλά μεγάλο, γιατί ακόμα καινούριος είμαι, οπότε να σας δείξω λίγο τα προϊόντα μας. Αν θέλετε να κάνετε trade, φυσικά, με πειράζει. Λοιπόν, πρώτον, Brainrot και ίσως το πιο καλύτερο μου σχεδόν που va μέσα και το πιο dream μου είναι το Burrito Pancito. Μετά έχουμε ένα άλλο στραλαρέτος Rainbow Bubblegum. Είναι gold τούτος. Μετά έχουμε ένα Guerrino Digitale Gold, ένα Black Hole Gold κανονικό. Μετά έχουμε ένα τρίπι για το Rebirth μου, Gold πάλι. Και πάμε στο Bannerphone που έχουμε έναν Pumpkin Spiderini Gold. Μετά έχουμε Japorilla 1.8 mil per second Taco Bubblegum. Μετά έχουμε έναν Japorilla πάλι Yin Yang 2.3 million, το Dartortugini Dragon Frutini 4.2 mil per second, Rainbow Taco και Hotspot Taco με mutation 7.5 mil per second. Αυτά για σήμερα. Θα τα πούμε σε έναν καλό επόμενο βίντεο. Γεια σας!